να σας στηρίζει. Γιατί πιστεύετε ότι εξακολουθείτε να έχετε απήχηση και κυρίως σε αυτά τα νέα στρώματα των ανθρώπων, στους νεαρούς ηλικιακά? Οι βασικοί λόγοι είναι δύο. Πρώτον, γιατί λέω την αλήθεια και ο κόσμος αντιλαμβάνεται την αλήθεια και εκτιμά την αλήθεια, και επειδή το σύνολο του πολιτικού προσωπικού της χώρας λέει μονίμως ψέματα και χυδαία ψέματα, είναι πολύ εύκολο να με ακολουθήσουν. Και δεύτερον και κυριότερον, μετράει η αδικία. Γιατί εγώ παραμένω στη φυλακή ακριβώς επειδή λέω την αλήθεια. Και όταν ο απλός πολίτης βλέπει στο έγκλημα των τεμπών να μην κατηγορείται κανένας πολιτικός, στο σκάνδαλο των υποκλοπών να μην κατηγορείται κανένας πολιτικός, ένα σωρό κακουργήματα να είναι όλοι αθώοι και εγώ να μένω στη φυλακή και το μόνο που έχετε να με προσάψουν να στέλνουν μηνύματα και να λένε ότι έγινε το συμβάν με την Κανέλη στον Αντένα το 2012 πριν από 14 χρόνια, εκεί ο πολίτης, ο οποίος έχει αδικηθεί από μια κυβέρνηση η οποία είναι αντιλαϊκή, εκεί ο πολίτης αντιλαμβάνεται την αδικία και ταυτίζεται μαζί μου και με υποστηρίζει. Δηλαδή κατάφερε ο Μητσοτάκης με αυτά που έκανε και σε κάποιο κόσμο με έκανε σύμβολο, αν θέλετε. Είναι σύμβολο μιας κοινωνίας που δέχεται την αδικία και προσπαθεί επιτέλους να αντιδράσει. Να καταφέρει να πετάξει αυτό το πράγμα, αυτή τη διαφθορά, αυτά τα σκάνδαλα τα οποία έχουν βυθίσει τη χώρα στην ανέχεια σήμερα. Θα πει κάποιος που μας ακούει αυτή τη στιγμή ότι ένα κομμάτι νέων μπορεί να ταυτίζει, κύριε Κασιδιάρη, την ένταση ή τη σύγκρουση με την πολιτική λύση. Θεωρείτε σήμερα ότι οι νέοι αναζητούν περισσότερο σύγκρουση ή καθαρές απαντήσεις? Διότι εσείς, όπως και να το κάνουμε τώρα, είστε ένα πρόσωπο το οποίο βγάζετε, προβάλλατε τουλάχιστον στην προηγούμενη πολιτική σας παρουσία μια οργή, μια διεκδίκηση, πείτε το όπως θέλετε. Θεωρείτε ότι ταυτίζονται οι νέοι με αυτό, με την οργή, και είναι η οργή απάντηση στην πολιτική? Οι νέοι ταυτίζονται με το περιεχόμενο του πολιτικού μου λόγου. Γιατί οι νέοι έκαναν κάτι πολύ απλό. Μπήκαν στο YouTube και πάτησαν και άκουσαν τις ομιλίες μου. Πράγματι, εγώ ταυτίστηκα με την ένταση από τα μέσα ενημέρωσης. Πήραν αυτό το συμβάν που έγινε το 2012 στον Αντένα και κάνα δύο ακόμα που έγιναν στη Βουλή όταν με έφτασαν στο αμήν στην κυριολεξία, όταν δέχτηκα χυδαίες επιθέσεις προσωπικές, και αντέδρασα πράγματι έντονα και απότομα, και πρόβαλαν μονίμως επί 15 χρόνια τις ίδιες εικόνες. Δηλαδή ο Ηλίας Κασιδιάρης δεν είναι αυτό το οποίο προβλήθηκε από τις συγκεκριμένες εκρήξεις που έχουμε δει, που είναι αρκετές τώρα, όπως και να το κάνουμε, τις βρίσκουμε στο διαδίκτυο. Δεν πούμε ψέματα, έτσι δεν είναι? Είναι γεγονός. Το δέχομαι, βέβαια. Όταν έρχεται ο Δένδιας και μου διακόπτει την ομιλία την ώρα που μου έχει δοθεί ο λόγος, είμαι ειδικός αγορητής και αγορεύω για το τρίτο μνημόνιο του ΣΥΡΙΖΑ και προσπαθώ να τους βάλω στη θέση τους, τους αριστερούς οι οποίοι εξαπάτησαν τους πολίτες, και την ώρα που μιλάω έρχεται ο Δένδιας, στον οποίο δεν κάνω επίθεση, εγώ στο ΣΥΡΙΖΑ έκανα επίθεση, και μπαίνει μπροστά μου και δεν μου επιτρέπει να μιλήσω. Αυτό, ξέρετε, είναι πολύ σοβαρό ποινικό αδίκημα. Να διακόπτεις ομιλητή, να μην του επιτρέψεις του βουλευτή να ασκήσει τα κοινοβουλευτικά του καθήκοντα, είναι κακούργημα. Εκεί εγώ αντέδρασα έντονα και τον απόφυσα για να συνεχίσω την ομιλία μου. Και το παίρνουν αυτό το συμβάν και το δείχνουν και το ξαναδείχνουν, και παρεμπιπτόντως δεν έδειξαν την εικόνα του τι έγιναν, την έδειχναν, θα γελάγανε τα παιδάκια μέχρι σήμερα στο εξωτερικό αν έδειχναν το συμβάν αυτό όπως εξελίχθηκε. Σε κάθε περίπτωση όμως, σας ερωτώ κι εγώ, έτσι έχω δικαίωμα να ρωτήσω. Φυσικά. Υπήρξε ποτέ άλλοτε περίπτωση ειδικού αγορητή κοινοβουλευτικής ομάδας να έρχεται ένας άλλος βουλευτής να μπαίνει μπροστά του όπως κάνουν τις μαγκές σε καφενεία κακής ποιότητας και να ξεκινάει φασαρία? Και μετά να ζητάνε το λόγο από αυτόν ο οποίος αντέδρασε γιατί έπρεπε να εκπληρώσω τα καθήκοντά μου. Ομιλούσα εκ μέρους των Ελλήνων πολιτών εκείνη την ώρα. Όχι, εγώ βρέθηκα κατηγορούμενος, εγώ πλήρωσα 4.000 ευρώ πρόστιμο, μου έριξε και 15 μέρες αποβολή ο Βούτσης τότε ως πρόεδρος της Βουλής, λες και ήμασταν στο 15 μελές της Δευτέρας Λυκείου. Ναι, πράγματι υπήρξαν έντονες αντιδράσεις, αλλά στις περισσότερες περιπτώσεις οι πολίτες αναγνώρισαν ότι είχα δίκιο. Και μετά μπήκαν στην ουσία να ακούσουν τον πολιτικό μου λόγο. Αν γράψεις Ηλίας Κασιδιάρης στο YouTube και μπεις στο κανάλι μου, θα ακούσεις όλες τις τοποθετήσεις μου, που είναι τοποθετήσεις ήρεμες, δεν είναι τοποθετήσεις επιθετικές.